Έλα πες μου τώρα, τι σετάρα είναι αυτή, δεν μπορώ. Λοιπόν, τρελαίνομαι με το oversize το τέλειο, το σακάκι από πάνω με τις μεγάλες τις βάτες που πέφτει έτσι ωραία, που μπορείς να σηκώσεις τα μανίκια, που μπορείς να το κάνεις τύπου φόρεμα με μία ζώνη από πάνω. Που μπορείς να το αφήσεις έτσι ανοιχτό, που μπορείς να το κουμπώσεις, να το βάλεις με τα jeans σου, με ό,τι αγαπάς. Έρχομαι να δεις το καρό που είναι το print, το σχέδιο τέλος πάντων, και το ύφασμα είναι φανταστικό, η ποιότητα τέλεια, κουμπώνει με 3 κουμπάκια όπως βλέπεις, και από κάτω θα σου δείξω τη φούστα η οποία ταιριάζει τέλεια με το σακάκι. Μπορεί να πωλούνται ξεχωριστά, αλλά εγώ αν θα πάρεις κάτι νομίζω ότι πρέπει να τα πάρεις και τα δύο σαν σετ, διότι δες τι ωραία που ταιριάζει. Έρχεται το σακάκι ακριβώς και καλύπτει τη φούστα, οπότε όταν το φοράς ανοιχτό είναι ένα όνειρο. Με τις πιετούλες, με τη ζώνη δερματίνη, την έξτρα, τη δική της με τη χρυσή τόκα. Και όπως βλέπεις διαθέτει και θηλύκια, το μήκος είναι φανταστικό, το βάζεις με μπότο, το βάζεις με γόβα, το βάζεις ξεχωριστά, το βάζεις μαζί, το βάζεις όπως θέλεις και σου αφήνω το link.